Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε φαγάκι φανταστικό στο φούρνο με πατατούλες, κιμά και μπεσαμέλ. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφόλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, αφήστε μου μία καρδούλα και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Ανάψτε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Έχω βάλει σε ένα ταψί λαδόκολλα και θα βάλω ελαιόλαδο γύρω στα 50 γραμμάρια. Εντάξει, τα αφήνω στην άκρη. Εδώ έχω πατάτες, είναι περίπου 1 κιλό. Μπορείτε να βάλετε πατάτες περίπου 1 κιλό, μπορείτε να βάλετε και 900 γραμμάρια, μπορείτε να βάλετε και 1100 και λίγο παραπάνω, δεν μας πειράζει. Εντάξει, εμείς θέλουμε να γεμίσουμε το μεγάλο ταψί του πυρέξ. Κόβουμε στα 4. Κόβουμε σε κύβους. Έκοψα τις πατάτες μου. Θα βάλω λίγο αλάτι, λίγο πιπερί, λίγη καπνιστή πάπρικα. Ανακατεύω. Τις απλώνω καλά και τις βάζω στο φούρνο μέχρι να κάνουμε τον κιμά μας. Εντάξει. Σε μία κατσαρόλα βάζουμε ελαιόλαδο. Θέλουμε να καλύψουμε τον πάτο της κατσαρόλας. Στην ίδια κατσαρόλα θα φτιάξουμε και την μπεσαμέλ. Οπότε με ένα σκεύος θα κάνουμε και τις δύο τις παρασκευές μας. Δεν τρέχει πολύ, μην το βλέπετε ότι πέφτει ποσότητα. Ένα κρεμμύδι, 2-3 κελίδες σκόρδο. Μία με 2 κόκκινες πιπεριές γλυκές φλωρίνης. Ανακατεύουμε λίγο και περιμένουμε να ξεκινήσει το σοτάρισμα. Ξεκίνησε το σοτάρισμα και θα βάλουμε 500 με 700 γραμμάρια κιμά μοσχαρίσιο και αφήνουμε να σοταριστεί και αυτός μέχρι να αλλάξει το χρώμα. Θα βάλω μαϊντανό. Συνεχίζω το σοτάρισμά μου. Τώρα ακούστε να σας πω. Είναι ένα φαγητό που σίγουρα τα πιτσιρίκες σας θα το λατρέψουν. Εάν θέλετε να βάλετε και καρότο μέσα σε μικρά κομματάκια μπορείτε να το κάνετε. Εντάξει, δεν θα το καταλάβουν καθόλου. Οπότε μπορείτε να τα ξεγελάσετε και με αυτόν τον τρόπο. Σε αυτό το σημείο θα βάλω λίγο μαϊντανό. Θα βάλω αλάτι. Πιπερί. Ξέρετε, κλασικά καπνιστή πάπρικα, εγώ πεθαίνω. Αφήνουμε να πιει ό,τι υγρό έχει και να αλλάξει λίγο ο ήχος. Θα βάλω 2 κουταλιές της σούπας πελτέ ντομάτας. Θα το σοτάρω για 1 λεπτό. Μία κούπα νερό καυτό όπως σας είπα. Χαμηλώνουμε τη φωτιά και αφήνουμε να βράσει μέχρι να γίνουν και οι πατάτες μας. Οι πατατούλες μας είναι έτοιμες, έτσι, θα τις αφήσετε να πάρουν αυτό το χρώμα, κάνουν γύρω στα 30 με 40 λεπτά. Θα τις απλώσουμε λίγο, βλέπετε πως έχουν γίνει σαν τηγανιτές. Θα βάλουμε διάφορα τυριά. Και αυτό το κάνουμε γιατί θέλουμε να δέσει η πατάτα. Τα τυριά που έβαλα αυτά είναι 150 γραμμάρια. Ο κιμάς μου είναι έτοιμος. Θα τον βάλω και αυτόν. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Ξεπλένουμε την κατσαρόλα και πάμε να φτιάξουμε την μπεσαμέλ. Πάμε να φτιάξουμε την μπεσαμέλ μας. Υπάρχουν δύο τρόποι. Ο τεμπέλικος και αυτός που θα σας δείξω σήμερα που είναι ο σωστός. Ο τεμπέλικος είναι βάζεις όλα τα υλικά μέσα, ανακατεύεις συνέχεια μέχρι να πήξει. Έτσι. Ο σωστός τρόπος όμως είναι αυτός. Βάζουμε 120 γραμμάρια βούτυρο μέσα και περιμένουμε να λιώσει. Η ίδια ποσότητα θα βάλουμε σε αλεύρι. Έχουμε ζεστάνει το γάλα μας λιγάκι να είναι σε θερμοκρασία λίγο χλιαρό. Περιμένουμε να λιώσει το βούτυρο. Εφόσον έλειωσε το βούτυρο θα βάλω ίδια ποσότητα όπως σας είπα σε αλεύρι
Έτσι είναι περίπου 7 κουταλιές της σούπας και ανακατεύω καλά μέχρι να αρχίσει να αλλάζει λίγο το χρώμα. Λοιπόν, έχω βάλει το γάλα μου στο φούρνο και εφόσον ψήσαμε λίγο το αλεύρι με το βούτυρο, πάμε σιγά σιγά να βάλουμε 1 λίτρο γάλα. Ανακατεύουμε, δεν θα το βάλετε όλο μαζί, έτσι, τη μισή ποσότητα περίπου στην αρχή, να ανακατέψουμε, να διαλυθεί καλά το αλεύρι μας και μετά θα συνεχίσουμε. Θα σας δείξει από μόνη της η μπεσαμέλ πότε θέλει υγρό, βλέπετε, μόλις αρχίζει και πίζει, δεν καίει αυτό, είναι εντάξει. Βάζουμε γάλα, εγώ έχω επιλέξει να βάλω φρέσκο, άλλοι βάζουν βαπορέ, έτσι, αυτό είναι στη δική σας την κρίση. Το γάλα το βάζουμε σταδιακά για να σπάσουν οι τυχόν σβόλοι που μπορεί να έχει το αλεύρι μας. Ωραία. Σε αυτό το σημείο και μόλις αρχίσει και πίζει θα χαμηλώσω λίγο τη φωτιά μου στη μέση. Κοιτάξτε, δεν έχει κάνει σβόλο καθόλου. Και περιμένουμε τώρα να δούμε τις πρώτες φουσκάλες. Από τη στιγμή που θα δούμε τις πρώτες φουσκάλες θα το αφήσουμε 1 λεπτό επάνω ακόμα και θα το βγάλουμε. Είδατε εμένα να ξεκίνησε να κάνει. Σε αυτό το σημείο θα βάλω πιπέρι, αλάτι, μοσχοκάριδο, τρίβετε όσο θέλετε εσείς, εγώ δεν θα τρίψω πάρα πολύ, περίπου το 1/4, θα βάλω μία χούφτα παρμεζάνα, έτσι, ή όποιο άλλο τυρί έχετε στο σπίτι. Σε αυτό το σημείο ανάβετε ξανά το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω και βάζετε τη σχάρα στη μέση. Εντάξει. Ανακατεύουμε καλά να λιώσει το τυρί μας, έτσι μας ενδιαφέρει να ανακατέψουμε τόσο που ανακατεύουμε να πέσει και η θερμοκρασία, αυτό θέλουμε. Εδώ έχω 2 κρόκους αυγών. Οι περισσότερες νοικοκυρές κάνετε το λάθος και βάζετε και το ασπράδι. Εάν βάλετε ασπράδι και το ασπράδι μέσα θα σας γίνει πέτρα. Εντάξει, αυτό είναι ένα τερτύπι που το κάνουν στα εστιατόρια και καλώς το κάνουν, για να μπορούν να το κόβουν κομμάτια. Εσείς όμως στο σπίτι δεν έχετε κανένα λόγο να το κάνετε. Θέλουμε μία βελούδινη κρέμα. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά. Ανακατεύουμε καλά, να πάρει έτσι λίγο τη θερμοκρασία γρήγορα, να μην μας βράσει το αυγό. Ωραία. Θα πάρω το πυρέξ μου και την απλώνω να πάει παντού. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο μπορείτε να βάλετε λίγο τυράκι τριμμένο από πάνω, να κάνει μια ωραία κρούστα. Ζεστάθηκε ο φούρνος μας, πάμε για ψήσιμο 200 βαθμούς αντιστάσεις μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Περίπου μισή ωρίτσα, 35 λεπτά, το φαγητό μας είναι έτοιμο. Τώρα θα με ρωτήσετε τι είναι αυτά τα άσπρα κομματάκια. Είναι βούτυρο, έτσι. Εγώ έβαλα μερικά κομματάκια βούτυρο γιατί θέλουμε λίγο πιο ζωμερή και όχι τόσο τραγανή. Αν θέλετε μπορείτε να το κάνετε κι εσείς. Δεν είναι πολλά, έβαλα 7-8 κομματάκια μικρά τόσα. Λοιπόν, κομμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας με γυρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης με γυρικές απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο.